Χάσαμε αυτό το ψαράκι. Λάμπραξ Χάντερ εδώ με ένα μελανούρι είναι αυτό. Θα δούμε αν πρέπει να κρατηθεί. Κάτω από το παρότσο. Λοιπόν, χαλάρωσε λίγο. Πώς θα το πιάσω τώρα, θα μου γαμίσει. Φεύγουν και τέτοια. Πες λίγο εδώ μέσα. Αν του βρούμε κανένα ψαράκι, δώσε το να φάει το τελευταίο διεύμα. Γιατί αυτό παίζει να είναι μεγάλο ψάρι. Μισά. Βγάλε βίντεο ολόκληρο. Βγάζω. Και τώρα απελευθερώνουμε το μελανούρι που πιάσαμε. Το άνοιξες. Ναι. Γιατί είναι 1% λιγότερο. Δεν έχω καταλάβει. Στο Google έλεγε σε ένα σημείο ότι μείνω ένα παιχνίδι. Ελπίζω όχι. Νομίζω καλά είναι. Μισό λεπτάκι να πω. Καλά, σκάφτο αυτό μόνο. Ένα νου μου δεν ξέρω αν πρέπει να ξέρει καλά. Εγώ πάω από τη γύρω στο πίσω. Έχεις εσύ δύο ολόκληρους στο χώρο. Σκεφτόμουν αρκετή ώρα αν πρέπει να το κρατήσουμε ή όχι. Αποφασίσαμε να μην το κρατήσουμε.